97 εντάχθηκα στη μεγάλη παρέα της Freestyle Productions που ονομάστηκε μετέπειτα Low Bap. Χώθηκα στους Βαβυλώνα. Μετά από κάποια χρόνια αποχώρησα. Έφτιαξα με κάποιους φίλους ένα άλλο μουσικό project που ήταν πιο rock and roll, πιο rock, πιο σε την κατάσταση, και από το 2010 μέχρι τώρα τρέχω μαζί με τον Αλέκο το Σόρο που ήταν στις Ρόδες και τον Ραμσί. Τρέχουμε ένα project που ονομάζεται Sigma Taf. 2010 Σεπτέμβρη κυκλοφόρησε το πρώτο άλμπουμ με τίτλο Ξύπνα ώρα για ύπνο, και τέλη Δεκέμβρη του 2012 βγήκε στο Bandcamp αρχικά το δεύτερο άλμπουμ που ονομάζεται Τι κάνεις σε είσαι να εδώ, μια αποδόμηση του τι σε κάνει να είσαι εδώ. Γενικότερα εγώ ήθελα έναν τίτλο αποδομητικό, χωρίς να το διευκρινίζω, να συγκεκριμενοποιείται κάπου. Το εδώ αναφέρεται το που βρίσκεσαι εκείνη τη στιγμή. Ανεξάρτητη παραγωγή, τελείως, και απλά θα συνεργαστούμε με την MLK, την εταιρεία διανομής, το οποίο θα το ταξινομήσει στα δισκοπολία της χώρας. Μπορείς να πεις ότι ξεκινάει από η επιρροή του από Αν Κλάρκ και Ελένα Πλάτωνος, και μπορεί να φτάσει, ρε παιδί μου, μέχρι ψήγματα Άνκλ μέσα, μέχρι ψήγματα... Είναι ένα blender. Αν υπήρχε μια εταιρεία που θα μπορούσε να το κατανοήσει το υλικό και να μπορέσει να το αγαπήσει για να το δώσει με όμορφη ενέργεια προς τα έξω, ίσως και αν ήταν και πολύ διαφορετική κοινωνία μας, δεν ξέρω. Κοίτα, πολιτική διάσταση εκ των πραγμάτων αποκτά ένα έργο από τη στιγμή που δημιουργείται σε ένα χώρο χρόνο μέσα και σε συγκεκριμένες κοινωνικές συνθήκες, έτσι. Δηλαδή, όπως και να γίνει, δεν μπορείς να έχεις ξεκοπεί και δεν χρειάζεται να ξεκοπείς. Δηλαδή, μιλάς με καθημερινές παραστάσεις, δράς μέσα σε ένα σκηνικό που δρούν κι άλλοι σε αυτό το σκηνικό. Δηλαδή, είναι άλλο, πειράζει, ρε παιδί μου, νταλαβέρ είναι. Ναι, με ενδιαφέρει, ρε παιδί μου. Δηλαδή, τώρα τι είμαστε καλλιτέχνες, μες στο θόλο και έχουμε βγει απ' έξω για απλά καθόμαστε και. Τι είμαστε. Δεν έχουμε ένα τρίτο στόμα εδώ πάνω, τέταρτο. Άνθρωποι είμαστε. Ναι. Ξεκινάει από την ανάγκη. Και μπροστά στην ανάγκη δεν υπάρχει κάτι άλλο. Υπάρχει η ολοκλήρωση της επιθυμίας και να φτάσεις στο φινάλε. Πλοκή δε συλλής. Ένας μουσικός Ναι. 12 χρόνια Ναι. επιβιώνει από αυτό. Όχι ρε. Όχι, καμία σχέση. Καμία σχέση. Τουλάχιστον όταν ανοίγεις ένα πλαίσιο εναλλακτισμού, έτσι. Δεν ξέρω τώρα τι γίνεται σε μια κατάσταση που είναι πιο λαμέ, πιο ελαφρό pop, λαϊκό, ας πούμε. Και εμάς σε μια χώρα που είναι πραγματικά, πέρα από κάποια ωραία στοιχεία που έχει και ένα πράγμα, είναι σαν τη φάση λάδι. Αυτό ξέρουμε, αυτό εμπιστευόμαστε. Δηλαδή πρέπει να έχεις φάει... Είναι decadence. Να έχεις φάει τόσα πολλά στα μούτρα, να έχεις περάσει με τόσο υπομονή μέσα στη φάση και στο τέλος, αν έχεις επιβιώσει και αν η τύχη βοηθήσει σε όλο αυτό, μαζί με το πείσμα που θα έχεις βέβαια για να έχεις επιβιώσει, αν η τύχη βοηθήσει, τότε αυτό το ξέρουμε, αυτό εμπιστευόμαστε, τότε πάει. Αυτό όμως δεν δίνει χώρο σε καινούργια πράγματα. Και μιλάω και για καινούργια πράγματα γιατί βλέπω και πιτσιρικάδες που έρχονται από κάτω. Που έρχονται μπούνια τώρα, έτσι. Και είναι ωραίες μουσικές, ρε παιδί μου, όχι αστεία. Και δεν είναι μόνο να κάνεις ωραία μουσική ή όχι. Είναι και το. Δεν με νοιάζει τι παίζεις, ρε παιδί μου. Με νοιάζει να με πείθεις, να γουστάρω. Δηλαδή με νοιάζει την ώρα που το λες να λέω, το νιώθω. Εξού και ο περίεργος στίχος στα τραγούδια που έχεις. Δηλαδή να ιντριγκάρεις τον ακροατή, να σκεφτεί, ας πούμε. Όχι, απλά θεωρώ. Όχι. Αυτό μπορεί να γίνεται, ρε παιδί. Αυτό μπορεί να γίνεται μετά από όλη την διεργασία κάποιου ακροατηρίου. Εγώ την ώρα που το κάνω, απλά θεωρώ ότι η καθημερινότητα από μόνη της είναι υπερρεαλιστική. Είναι σουρεάλ. Αυτό καταγράφω απλά. Και για μένα είναι μεγάλο κατόρθωμα. Με ωραίες λέξεις, με βαριές έννοιες, να υπάρχει και ο χορός μέσα. Γράφω παραμύθια για μεγάλα παιδιά κυρίως, δηλαδή είναι λίγο πιο βαριά να το πω, λίγο πιο σκληρά. Και ένα τελευταίο παραμύθι που φτιάχτηκε και ήταν ραδιοφωνικό παραμύθι, εβδομαδιαίο, ήταν το ημερολόγιο ενός νευρωτικού βατράχου. Και ως προς το ύφος, είναι για μικρά παιδιά. Όχι, το γράφει κιόλας, δηλαδή είναι κατάλληλο για ανηλίκους. Ο καθένας διαχειρίζεται την παιδικότητά του ανάλογα με τα δεδομένα που έχει περάσει και στο παρελθόν, έτσι.
Γιατί κάποιος μπορεί να έχει πολύ άσχημη παιδικότητα και να μην τη θέλει. Αλλά όπως και να γίνει, να πάρουμε την παιδικότητα σαν μια αγνότητα, ρε παιδί μου. Την αθωότητα. Την αθωότητα, αυτό το πράγμα, ναι. Εγώ προσπαθώ να το σώσω αυτό. Η σκληρή φρασιολογία σε σένα, θέλω να πω ότι απορρέει και συνδέεται με το ότι κάποια χρόνια τα έχεις περάσει σε αυτό που λέμε hip hop. Πιστεύω ότι συνδέεται πιο πολύ με το ότι είμαι 33 χρονών και έχω ζήσει 33 χρόνια στην Αθήνα. Στην Αθήνα έχεις μια ταχύτητα, στην Αθήνα έχεις σκληρή φρασιολογία, σκληρή ενοιολογία, σκληρή μοναξιά, σκληρά. Είναι ένα μήνυμα αυτό, ρε παιδί μου, το ότι βάλε ένα χαμηλό πύχη, ένα όριο, ότι πιο κάτω δεν πας. Χρειάζεται αυτό. Και χρειάζεται να το καταλάβουμε όλοι αυτό το πράγμα, έτσι. Γιατί άμα δεν το θέσεις εσύ... Το θέμα της αξιοπρέπειας και της αυτοεκτίμησης. Ναι. Προτιμώ να συνεργάζομαι με κάποιον που έχει θέληση παρά με κάποιον που θα έρθει να πει έχω μια πολύ μεγάλη ιδέα που θα πάει πολύ καλά. Το μεγάλη ιδέα που θα πάει πολύ καλά πλέον εμένα με τρομάζει λίγο. Αυτή τη στιγμή δεν ξέρω τι υπάρχει στην Ελλάδα γενικά. Δηλαδή έχουμε μια κολυσιεργία σε ένα κοινωνικό πλαίσιο ολοκληρωτικό. Είμαστε σε μια φάση που δεν ρολάρει σχεδόν τίποτα. Εκεί πλέον τεστάρεις και με τον εαυτό σου και με τη θέληση και την ανάγκη που έχεις για αυτό το πράγμα. Γενικότερα, κοίτα, κάθε κρίσιμη περίοδος μέσα στην ιστορία βγάζει καινούργια είτε κινήματα είτε εκφράσεις και είμαστε σε μια περίοδο που θα βγουν πολλά πράγματα μαζί. Από τη στιγμή που είναι ανάγκη και το βγάζεις, θα βγει με κάθε κόστος. Δηλαδή πλέον γίνεται θέμα στόχου. Πιστεύεις στην αγάπη δηλαδή? Ναι ρε. Μύριζα ψέντη το μέρος. 72% αλκοόλ. Έπεσε η νύχτα από νωρίς να κοιμηθείς. Σημερώνει και τελειώνει το κρασί, γι' αυτό θέλω να τα πω. Να τα πω ίσως γιατί σε λίγο θα φύγω. Κι αν μοιάζω παιδί